Γεια σας. Σήμερα θα φτιάξουμε ένα χειριστήριο από Renault. Έχουμε εδώ το χειριστήριο. Έχουμε και την πλακέτα του, η οποία έχει πάθει ζημιά. Έχει κάνει διάβρωση βασικά από νερό που έχει μπει μέσα στο χειριστήριο. Πάμε να δούμε τι γίνεται. Έχουμε και λέμε εδώ πέρα μια γραμμή που έχει κάνει διάβρωση και ακριβώς εδώ στη γωνία έχει σπάσει. Αυτή είναι σε καλή κατάσταση. Αυτή εδώ θέλει κόλλημα εδώ πέρα. Θα τραβήξουμε ένα σειρματάκι. Πάμε να το δούμε πιο καλά. Σειραφάκι. Είναι εδώ. Αλλού έχουμε καμία άλλη. Αυτή είναι η δικιά μας γραμμή εδώ που έχει χαλάσει. Ψήσουμε λίγο να καθαρίσουμε γύρω-γύρω τη διάβρωση. Τέλειο. Να καθαρίσουμε και αυτό εδώ. Πολύ ωραία. Εδώ έχουμε πάθει μεγαλύτερη ζημιά. Εδώ το έχει φάει όλο. Εδώ μας έχει φάει όλο το χαρτό. Έχει αφήσει τρύπα. Εδώ το έχουμε κανονικά. Έχουμε χαλκό εδώ. Δεν έχουμε τίποτα. Το φάγε όλο. Το φάγε όλο. Η γραμμή ποια είναι? Είναι καταστραμμένη. Η δικιά μας που πάει εδώ. Μετά φεύγει εδώ. Ματάκι. Ματάκι. Όχι. Λοιπόν, άλλη γραμμή, δύο γραμμές. Επομένως.
Και τώρα πάμε να βάλουμε λίγο μάσκα προστατευτική, την πράσινη, για την πλακέτα, σε περίπτωση που πέσει ξανά νερό, να μην γίνει έτσι όπως είχε γίνει. Λοιπόν, έχουμε το χειριστήριο, έχουμε και το αμάξι. Πατάμε, βλέπετε τα φώτα. Πήγαινε βάλει μπροστά, να δούμε. Βάζουμε μπροστά, παίρνει κανονικά. Έτοιμο και το κλειδί. Τέλεια. Πάμε να βάλουμε λίγο χόλα γύρω-γύρω. Έχω βάλει εδώ, όπως μπορείτε να δείτε, για να το στεγανοποιήσουμε όσο μπορούμε το χειριστήριο, σε περίπτωση που πάει να μπει νερό την επόμενη φορά να ανταπεξέλθει λίγο, να κρατήσει λίγο. Θα έχει μια στοιχειώδη μόνωση εδώ πέρα όσον αφορά το νερό. Ωραία, καπάκι. Είναι. Λοιπόν, αυτό το κλείνουμε. Αυτό το κλείσουμε με την κόλλα. Θα το αφήσουμε για μια μέρα να στεγνώσει. Και αύριο θα είναι έτοιμο προς χρήση. Μπαταρία, καπάκι. Τέλεια, καπάκι. Μπαταρία. Βέβαια αυτό αν το βάλεις θα σου κολλήσει. Που δεν νομίζω, δεν πειράζει. Για να κολλήσει, για καλό θα είναι. Κλείσουμε για να μην κρατήσει γύρω-γύρω το τέτοιο. Την κόλλα. Βάζουμε λίγο νεύτη στην άκρη εδώ. Και πάμε και κάνουμε έτσι. Και όπως μπορείτε να δείτε, καθαρίζει γύρω-γύρω και δεν κρατάει τίποτα. Έχουμε ένα καθαρό κλειδί από κόλληση και τέτοια γύρω-γύρω. Έτοιμο το κλειδί μας.